Ο νομός Δράμας, τοποθετημένος στο βορειοανατολικό άκρο του ελλαδικού χώρου, είναι μια περιοχή μαγική και ανεξερεύνητη, η οποία κρύβει μοναδικές φυσικές ομορφιές. Τα επιβλητικά βουνά της, οι πολύχρωμες πεδιάδες της, τα μαγευτικά της δάση, τα απομονωμένα φαράγγια της και η μυστηριακή ομορφιά των σπηλαίων της συνθέτουν ένα από τα ωραιότερα κομμάτια του ψηφιδωτού της ελληνικής φύσης. Φτάνοντας στην πόλη της Δράμας, μία βόλτα στην πανέμορφη περιοχή της Αγίας Βαρβάρας θα μας αποζημιώσει μετά το ταξίδι. Η τοποθεσία είναι ιδηλιακή και με τις ονομαστές πηγές της αποτελεί στο κέντρο της πόλης ένα μοναδικό υδροβιότοπο. Από διάφορα σημεία αναβλύζουν πηγές σχηματίζοντας μικρές λίμνες και ριάκια κάτω από τη σκιά αιωνόβιων δέντρων. Συνειδητοποιούμε ότι η Δράμα είναι θεμελιωμένη στο νερό. Ανάμεσα στο πράσινο τοπίο και δίπλα στα νερά, ο επισκέπτης θα βρει πολυάριθμα αναψυκτήρια και ταβέρνες, όπου μπορεί να ξεκουραστεί απολαμβάνοντας το μοναδικό θέαμα. Φεύγοντας από την περιοχή της Αγίας Βαρβάρας, θα βρούμε το Αρχαιολογικό Μουσείο της Δράμας, που αναδεικνύει την ανθρώπινη παρουσία στο νομό από τους προϊστορικούς μέχρι τους νεότερους χρόνους. Το μουσείο βρίσκεται σε κοντινή απόσταση από το Γραφικό Δημοτικό Πάρκο. Εκεί συναντάμε το γνώριμο από την Αγία Βαρβάρα θέαμα πράσινου και τρεχούμενων νερών. Λίγο μακρύτερα, στον περιβάλλοντα χώρο της νομαρχίας Δράμας, θα συναντήσουμε το Πάρκο Αγαλμάτων, που μας αποκαλύπτει την ιδιαίτερη σχέση της πόλης με τον κόσμο της τέχνης. Η Δράμα είναι η έδρα του Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους, που κάθε χρόνο συγκεντρώνει Έλληνες και ξένους κινηματογραφιστές σε μια γιορτή της 7ης τέχνης. Στην πόλη της Δράμας, η ατμόσφαιρα περασμένων χρόνων διασώζεται στα αξιόλογης αρχιτεκτονικής διατηρητέα κτίρια, στους επιβλητικούς όγκους των καπναποθηκών των αρχών του 20ου αιώνα, σε μνημεία όπως τα εκπαιδευτήρια της Δράμας που χτίστηκαν το 1908. Το έντονο άρωμα του παρελθόντος στο κέντρο μιας σύγχρονης πόλης προκαλεί στον ταξιδιώτη την επιθυμία να συνεχίσει την εξερεύνηση. Στην κεντρική πλατεία της πόλης, την Πλατεία Ελευθερίας, δεσπόζει ο ναός του Αγίου Νικολάου, εσκή τζαμί στην περίοδο της τουρκοκρατίας. Γύρω από την πλατεία απλώνεται το εμπορικό κέντρο της πόλης με δεκάδες καταστήματα στα μικρά σοκάκια. Στην περίοδο των Χριστουγέννων, η Πλατεία Ελευθερίας αλλάζει όψη. Μεταμορφώνεται σε χώρο ψυχαγωγίας και ονείρου για μικρούς και μεγάλους. Όμως η πόλη δεν έχει αποκαλύψει όλα τα μυστικά της. Συνεχίζοντας την περιήγησή μας, βρίσκουμε τη Βυζαντινή Εκκλησία της Αγίας Σοφίας. Η εκκλησία είναι κτίριο του 10ου αιώνα και αποτελεί το ιστορικότερο θρησκευτικό μνημείο της περιοχής. Για την κατασκευή της χρησιμοποιήθηκαν οι ίδιες πέτρες με τις οποίες χτίστηκαν τα βυζαντινά τείχη της πόλης, τα οποία βρίσκονται σε μικρή απόσταση από την εκκλησία. Κρυμμένα, θα έλεγε κανείς, ανάμεσα σε σύγχρονα κτίρια. Μνημεία ενός μακρινού παρελθόντος, τα τείχη χτίστηκαν και αυτά κατά το 10ο αιώνα και είχαν μήκος γύρω στα 850 μέτρα. Η πρώτη μας εξόρμηση στην ευρύτερη περιοχή θα μας οδηγήσει στην περιοχή του Μενίκιου Όρους και την κοιλάδα του ποταμού Αγκίτη. Εκεί, σε ένα τοπίο με πλούσια βλάστηση,
θα βρούμε το σπάνιας ομορφιάς σπήλαιο του Αγγίτη. Η μοναδικότητά του οφείλεται στον ποταμό, που εδώ και χιλιάδες χρόνια διαρρέει το σπήλαιο. Το σπήλαιο ανακαλύφθηκε το 1978. Έχει εξερευνηθεί σε μήκος 11 χιλιόμετρων και είναι επισκέψιμο στα πρώτα 500 μέτρα. Το μάτι μαγεύεται από τη συνύπαρξη των υδάτων του υπόγειου ποταμού και των εντυπωσιακών σταλακτιτών που χαρακτηρίζονται από ποικιλία χρωμάτων και σχημάτων. Στη διάρκεια της τουρκοκρατίας, ο ποταμός εξυπηρετούσε την ίδρυυση των γύρω οικισμών. Για αυτό το σκοπό λειτουργούσε ο επιβλητικός υδροδροχός που θα βρούμε λίγο πριν την έξοδο του σπηλαίου. Φεύγοντας από το σπήλαιο, θα επισκεφτούμε τα γραφικά χωριά στους πρόποδες και τις πλαγιές του Μενίκιου. Τα χωριά, χτισμένα σε αρμονία με τη μοναδική φύση, αποτελούν την αφετηρία για την εξερεύνηση του βουνού. Η πεζοπορία θα μας οδηγήσει στο μαγευτικό δάσος της Καστανιάς και τα λιβάδια του Μενίκιου. Επιστρέφοντας στους πρόποδες, θα ανακαλύψουμε, κρυμμένο ανάμεσα σε αμπελώνες, το αρχαίο ιερό του Θεού Διονύσου. Το ορθογώνιο, μνημειακού χαρακτήρα κτίριο, περιέχει λατρευτικά στοιχεία τοπικού χαρακτήρα. Η λατρεία του Βάκχου συνεχίστηκε, σύμφωνα με ευρήματα, στη Ρωμαϊκή εποχή, ενώ απόϊχος της είναι, μεταξύ άλλων, τα παραδοσιακά δρόμενα των Θεοφανίων, που λαμβάνουν χώρα στην περιοχή. Στο χωριό της Καλής Βρύσης, 2,5 χιλιόμετρα από το ιερό, η πομπή των μπαμπούγερων παραπέμπει στα αγροτικά Διονύσια. Τα μπαμπούγερα είναι άντρες μεταφιεσμένοι ζωόμορφα, ζωσμένοι με βαριά κουδούνια. Με παιχνιδιάρικη διάθεση και με θορυβώδη παρουσία που διαρκεί όλη μέρα, κυριαρχούν στη διάρκεια του τριήμερου των Θεοφανίων σε ένα γλέντι που συμμετέχει όλο το χωριό. Επιστρέφοντας στη Δράμα, έχουμε πολλές επιλογές για διαμονή σε ένα από τα ξενοδοχεία της πόλης. Προηγουμένως, θα πάρουμε μια γεύση από τη φημισμένη νυχτερινή ζωή της Δράμας. Οι ταβέρνες της προσφέρουν παραδοσιακές γνήσιες γεύσεις, ενώ τα πολυάριθμα καφέ και μπαρ θα ικανοποιήσουν όλες τις ηλικίες και όλα τα γούστα. Ο νομός Δράμας χωρίζεται από τον ποταμό Νέστο και τις λίμνες του σε δύο τμήματα. Στο νότιο τμήμα βρίσκεται το όρος Φαλακρό με ψηλότερη κορυφή στα 2.232 μέτρα. Η επόμενη εξόρμησή μας στην περιοχή θα μας οδηγήσει εκεί. Το Φαλακρό δεσπόζει στο κέντρο του νομού, προσφέροντας ένα επιβλητικό τοπίο με καταπράσινα λιβάδια και εντυπωσιακές πλαγιές. Το βλέμμα μας χάνεται στη θέα που στη διάρκεια του χειμώνα μεταμορφώνεται σε μια λευκή απεραντοσύνη. Στο Φαλακρό βρίσκεται ένα από τα καλύτερα χιονοδρομικά κέντρα της χώρας με πίστες συνολικού μήκους 24 χιλιόμετρων,
όλων των επιπέδων δυσκολίας που θα ικανοποιήσουν τόσο τον έμπειρο όσο και τον αρχάριο φίλο των χειμερινών αθλημάτων. Μετά από μια ευχάριστη εμπειρία για όλη την οικογένεια, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει στιγμές χαλάρωσης με εντυπωσιακή θέα. Καθώς μια επίσκεψη δεν είναι πάντα αρκετή, το χιονοδρομικό διαθέτει δωμάτια για διανυκτέρευση. Για τους φίλους των υψηλότερων θερμοκρασιών και της πεζοπορίας, το Φαλακρό προσφέρει στους πρόποδές του το ιδιαίτερης ομορφιάς φαράγγι πετρούσας πύργων που ελύσεται για 10 περίπου χιλιόμετρα σε ένα άγριας ομορφιάς τοπίο κάτω από τις εντυπωσιακές κορυφές του βουνού. Φεύγοντας από την περιοχή του όρους Φαλακρό, ακολουθούμε το δρόμο προς το οροπέδιο του Κάτω Νευροκοπείου, που είναι γνωστό για την καλλιέργεια της φημισμένης πατάτας. Προορισμός μας, τα όμορφα χωριά της περιοχής με τα γραφικά σπίτια και τις εκκλησίες του 19ου αιώνα. Στο χωριό Οχυρό, σε απόσταση 40 χιλιόμετρων από τη Δράμα, θα επισκεφτούμε το Οχυρό Λύσε, τμήμα της αμυντικής γραμμής του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, με τις δεδαλώδεις υπόγειες στοές και τα πολυβολία. Εδώ, οι Έλληνες στρατιώτες, πολεμώντας ηρωικά, αντιστάθηκαν στεναρά στη γερμανική επέλαση. Συνεχίζοντας βορειότερα, θα επισκεφτούμε την περιοχή των Λευκογείων και την τεχνητή λίμνη που σχηματίστηκε μετά την κατασκευή φράγματος. Στις όχθες της λίμνης θα βρούμε το δέντρο που φύτεψε ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως Βαρθολομαίος, σύμβολο σεβασμού προς το περιβάλλον. Κατευθυνόμαστε ανατολικά, με προορισμό το φημισμένο δάσος της Ελατιάς. Θα σταματήσουμε για λίγο στο ακατοίκητο σήμερα λιβαδάκι με την εκκλησία της Κοίμησης της Θεοτόκου που χρονολογείται από το 1870. Μία άλλη σύντομη στάση θα κάνουμε στο Παγωνέρι με την εκκλησία των Εισοδείων της Θεοτόκου και τα παραδοσιακά πετρόχτυτα σπίτια. Μέσα από το δασικό δρόμο, προσβάσιμο με οχήματα 4x4, διασχίζουμε ένα από τα ομορφότερα μέρη της Ελλάδας, την Ελατιά, με το μοναδικό στη χώρα μας δάσος ερυθρελάτης. Φτάνουμε στο δασικό χωριό της Ελατιάς, σε υψόμετρο 1600 μέτρων, που θα είναι η βάση των εξερευνήσεών μας στην περιοχή. Το χωριό διαθέτει ξενώνα όπου προσφέρεται φιλοξενία κατόπιν συνεννόησης με τη δασική υπηρεσία, ενώ στη διάρκεια του καλοκαιριού μπορούμε να κατασκηνώσουμε στη μαγευτική ύπαιθρο. Εναλλακτικά, μπορούμε να επιλέξουμε ένα από τα γραφικά ξενοδοχεία στις παρυφές της Ελατιάς. Στο βόρειο τμήμα του νομού Δράμας δεσπόζει η οροσειρά της Κεντρικής Ροδόπης. Η υψηλότερη κορυφή της οροσειράς είναι αυτή του Παρθένου δάσους του Φρακτού με υψόμετρο 1953 μέτρα. Το Παρθένο δάσος είναι το μοναδικό στη χώρα και το σπουδαιότερο στο είδος του στην Ευρώπη. Το 1980 κηρύχθηκε διατηρηταίο μνημείο της φύσης και από τότε βρίσκεται σε καθεστώς απόλυτης προστασίας.
Η επίσκεψη στο δάσος, αλλά και η διαμονή στο εργοτάξιο, επιτρέπονται κατόπιν συνεννοήσεως με τη δασική υπηρεσία. Λίγο νοτιότερα, τα θαύματα της φύσης συμπληρώνονται από τα ανθρώπινα επιτεύγματα. Τα εντυπωσιακά φράγματα του Νέστου και ειδικά το επιβλητικό χωμάτινο φράγμα του Θησαυρού, από όπου μπορούμε να θαυμάσουμε την πανοραμική θέα στην τεχνητή λίμνη. Σε ένα επιβλητικό τοπίο της ελληνικής γης διασχίζουμε τον ποταμό Νέστο. Φτάνουμε στο Παρανέστη, αφετηρία για τις εξορμήσεις μας στην πανέμορφη ενδοχώρα. Εδώ θα κάνουμε μια σύντομη στάση στο όμορφο μικρό μουσείο φυσικής ιστορίας, όπου θα γνωρίσουμε το φυσικό πλούτο της περιοχής. Η διείσδυση στην ενδοχώρα είναι μια μαγευτική εμπειρία. Ακολουθούμε βόρεια πορεία με προορισμό τους υπέροχους καταράκτες και τα δάση βορειοανατολικά. Κινούμενοι παράλληλα με το αρκουδόρεμα, το οποίο χύνεται στο Νέστο, περνάμε από δρόμους άλλων εποχών, συναντώντας πέτρινα τοξωτά γεφύρια και φτάνουμε στον καταράκτη του ρέματος Αγίας Βαρβάρας. Στον οικισμό της Πρασινάδας βρίσκεται η μονή της μεταμόρφωσης του Σωτήρος, σε μοναδική θέση, όπου πιθανώς βρισκόταν παλαιότερος χριστιανικός λατρευτικός χώρος. Ανατολικότερα, στις παρυφές του δάσους Λεπίδα, συναντάμε τα ερείπια του οικισμού Διποτάμων, που αρχικά κατοικήθηκε από πόντιους πρόσφυγες του 1922. Συνεχίζοντας βόρεια, μπαίνουμε πλέον σε ένα ακόμη μαγευτικό φυσικό μνημείο του νομού, το δάσος Λεπίδα. Περνώντας από πανέμορφα δάση οξιάς, θα φτάσουμε στον ύψος 40 μέτρων καταράκτη Λεπίδα. Σε απόσταση 4 χιλιόμετρων από τον καταράκτη βρίσκουμε το δασικό εργοτάξιο, όπου κατόπιν συνεννόησης με τη δασική υπηρεσία μπορεί να προσφερθεί φιλοξενία. Η θέα κόβει την ανάσα και προσφέρει μια εμπειρία που αξίζει να ζήσει κανείς από κοντά. Η περιοχή της Δράμας φημίζεται για τα εξαιρετικά κρασιά της. Επιστρέφοντας στην πόλη, μπορούμε να επισκεφτούμε ένα από τα πολλά τοπικά εινοποιεία. Εκεί θα ξεναγηθούμε στους χώρους παραγωγής και τις κάβες, δοκιμάζοντας και αγοράζοντας φημισμένα διεθνώς κρασιά. Δεν θα παραλείψουμε να κάνουμε μια στάση για ξεκούραση και φαγητό στην περιοχή των πηγών Κεφαλαρίου. Το όμορφο περιβάλλον μας προσφέρει μια τελευταία εικόνα του υδάτινου πλούτου του νομού.
Μοναδικό δώρο της φύσης, ο νομός Δράμας είναι μια περιοχή απόλυτης φυσικής αρμονίας, με αδιάκοπες εναλλαγές εικόνων και τοπίων. Ένας τόπος ασύγκριτου φυσικού κάλους, που σε καλεί να τον ανακαλύψεις, να τον ταξιδέψεις και να τον ζήσεις.